Το κτήμα μας ξεκίνησε το 1981 και η πρώτη παραγωγή που πήραμε ήταν το 1986. Σταδιακά και με βήματα σταθερά προχωρήσαμε, αυξήσαμε τους αμπελώνες μας, που σήμερα έχουμε 560 στρέμματα και έχουμε κατορθώσει να έχουμε ένα όνομα στην αγορά σχετικά με την ποιότητα που παράγουμε, αρκετά σταθερή, και πιστεύω ότι χαίρομαι της εκτίμησης όχι μόνο του ελληνικού αλλά του διεθνούς καταναλωτικού κοινού. Τα επόμενα βήματα ήδη έχουμε κάνει αρκετά. Έχουμε δημιουργήσει το κτήμα Βιβλία Χώρα μαζί με τον κουβάρο μου τον Βασίλη και στη Νότια Αφρική ένα άλλο κτήμα, γιατί θέλουμε να δείξουμε και τη δύναμή μας, την ινολογική ικανότητα που έχουμε και σε άλλη ήπειρο. Και νομίζω ότι τα πετύχαμε. Αυτά θέλουμε να συνεχίσουμε να τα βελτιώνουμε, διότι η ποιότητα για μας είναι το παν και όχι η ποσότητα. Τα δυνατά μας κρασιά του κτήματος Γεροβασιλείου αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι είναι η Μαλαγουζιά, το λευκό κρασί Μαλαγουζιά, που ήδη κάνει μεγάλη καριέρα στην Αμερική και στην Αγγλία, και το Άβατον, που προέρχεται πάλι από ελληνικές ποικιλίες, από το Λιμιό, την πιο παλιά ποικιλία που υπάρχει στον κόσμο, το Μαυρούδι και το Μαυροτράγανο, και νομίζω αυτά τα δύο κρασιά μας καθιερώνουν διεθνώς και ήδη έχουμε στο Wine and Spirit το περιοδικό, έχουμε πάρει τις υψηλότερες βαθμολογίες για ελληνικά κρασιά, 93 και 94, με αυτά τα δύο κρασιά μας.